Πριν λίγες μέρες η GTA 6 έβγαλε νέο τρέιλερ και πολλές φωτογραφίες, αλλά παράλληλα μάθαμε και την ιστορία για τους δύο πρωταγωνιστές μας, τον Jason και τη Lucia. Ο Jason ψάχνει μια απλή ζωή, αλλά όλα δεν πάνε ρόδινα όπως τα θέλει. Μεγάλωσε ανάμεσα σε απατεώνες, πήγε στο στρατό για να ξεφύγει, αλλά αυτή τη στιγμή δουλεύει για εμπόρους ναρκωτικών στους σκις. Ίσως ήρθε η ώρα να αλλάξει κάτι. Άλλη μια μέρα στον παράδεισο ξημερώνει. Έτσι δεν λένε. Η Λουσία από την άλλη έμαθε από μικρή να παλεύει πριν να καν ακόμα περπατήσει. Για την οικογένειά της μπήκε φυλακή, αλλά θέλει μια κανονική ζωή και όχι τα όνειρα που είχε η μητέρα της. Μια ζωή με τον Jason ίσως είναι η σωτηρία της, ίσως όμως και η καταστροφή της. Μόλις αποφυλακίστηκε, έχει αποφασίσει να ακολουθήσει τα σχέδιά της για να πετύχει ό,τι και αν κόστησε αυτό. Για αναλυτικότερο βίντεο για όλους τους χαρακτήρες του GTA θα ακολουθήσει βιντεάκι μου στο κανάλι μου στο YouTube.